Και λίγο ησυχία να κάνετε, γιατί μόλις βλέπουν ότι ετοιμάζομαι έρχονται κατά πάνω μου για να προλάβουμε. Και ένας περνάει από μπροστά από την κάμερα, την κλείνει και να, δεν πειράζει, τι να κάνουμε, άνθρωποι είμαστε. Έλληνες είμαστε μάλλον, άνθρωποι δεν ξέρω αν θα γίνουμε ποτέ. Λοιπόν, καλά αρχίσαμε. Είμαι πολύ χαρούμενος που είναι Δευτέρα σήμερα και ήθελα να σας πω κάτι για τους λογισμούς. Βλέπετε, ο διάβολος μας πολεμάει με πολλούς τρόπους, και εξωτερικά και εσωτερικά. Αυτή την ώρα που μιλάμε εμείς εδώ και είμαστε άνεση και έχουμε τα προβλήματά μας βέβαια καθημερινά κτλ. Ή αν θέλετε είχαμε δώσει πολύ βάση στις εκλογές. Αυτή την ώρα από πίσω γίνονται πολύ μεγάλες ζημιές, είτε με τις παραβιάσεις του θαλάσσιου και αέριου πόρου της πατρίδος μας, είτε με κάτι επισκέψεις που γίνονται εκεί στα Ιεροσόλυμα, όνομα δεν λέμε. Ναι, που μερικοί λένε και τι έγινε, δεν περάσει, μια επίσκεψη πήγε ο άνθρωπος, αλλά υπάρχουν και σχετικές προφητείες για αυτά τα πράγματα. Τέλος πάντων, η τακτική είναι γνωστή, δηλαδή απασχολούμε τον κόσμο με ένα θέμα που είναι υποδιέστερο, δευτέρας κατηγορίας και από πίσω γίνονται οι μεγάλες ζημιές. Σας τα λέω για να μην ξεχνιόμαστε. Μέσα από όλα αυτά όμως, που είναι εμπολείς εχθροί ορατοί, υπάρχουν και οι αόρατοι εχθροί και ο αόρατος πόλεμος που λέει Άγιος Νικόδημος ο Γερίτης, που έχει μεγαλύτερη πέραση στους ανθρώπους. Γιατί είμαστε αφύλακτοι, όχι γιατί δεν ξέρουμε. Ξέρουμε παραδείγματος χάρη ότι ο λογισμός μας έχει πρόβλημα, ότι δεν πρέπει να σκεφτόμαστε άσχημα, ότι πρέπει να αντιστεκόμαστε στους λογισμούς, ότι ξέρουμε παραδείγματος χάρη ότι υπάρχουν κάποιες σχέσεις που τις πολεμάει πολύ ο διάβολος, όπως το ανδρόγυνο, όπως τη σχέση πνευματικού με το πνευματικό παιδί, πνευματικού πατέρα, πνευματικού παιδί. Ξέρουμε, έχουμε διαβάσει και έχουμε δει πολλές φορές ότι μέσα από εκεί μπαίνει το φίδι. Ακόμα και το όνομα του φιδιού, ξέρετε, είναι το χ, ξι, ψι. Το είπα καλά. Ξι, ψι, 666. Σίγμα. Πώς? Χίξη στίγμα. Στίγμα, δηλαδή σίγμα, στην ουσία, που αν το προσέξετε καλά είναι τα αρχικά του ονόματος Χριστός και ανάμεσα μπαίνει το ξύ που είναι σαν φίδι, το έχετε προσέξει αυτό. Στα ελληνικά λοιπόν πάρα πολύ όμορφα εξηγείται ότι ο διάβολος μπαίνει ανάμεσα στον Χριστό και σε εμάς για να μας κάνει ζημιά. Είτε όμως, και μια φορά εμπιστευόμαστε πολύ τον εαυτό μας και λέμε άντε βρε μένα δεν με πιάνουν αυτά, είτε μας αρέσουν οι λογισμοί, είτε πέφτουμε θύμα των λογισμών. Και τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Χαλάμε πάρα πολλές σχέσεις και χαλάμε την εμπιστοσύνη που έχουμε στον Θεό μέσω του ανθρώπου για να χαρεί εκείνος μετά. Λογισμοί πάρα πολύ. Και ξέρετε ότι ο πιο δυνατός λογισμός είναι ο ανεξομολόγητος, αυτός που δεν λέμε. Παραδείγματος χάρη. Έχω ένα αλφα λογισμό, δεν βαριέσαι, μπορεί θα περάσει. Ή δεν θα το πω στο πνευματικό μου γιατί εντάξει τώρα έχει δουλειές και εγώ έχω δουλειές. Κάτι τέτοια παιδιάστικα πράγματα, μην τα συνεχίσω γιατί θα γελάμε στο τέλος. Ναι. Δεν σας είπα λέει το λογισμό μου για να μην χαλάσετε την εικόνα που έχω για σας. Ποια εικόνα? Μα δεν είχα ποτέ καμία εικόνα για σένα. Μα δεν νομίζετε εμένα ότι είμαι καλός, είμαι καλή, ξέρω εγώ, δεν το είχατε αυτό υπόψη σας. Αχ, και εγώ νόμιζα ότι με είχατε για καλό. Εδώ είναι το χειρότερο. Η μεγαλύτερη πλάνη. Γιατί άμα σε νομίσει ο πνευματικός σου για καλό, θα σε στείλει κατευθείαν στο γέρο. Ξέρετε ποιος είναι ο γέρος? Ο γεροδιάβολος. Αν δηλαδή μπει στο μυαλό του πνευματικού σου ότι είσαι καλός, τελείωσες. Γι' αυτό να παρακαλάτε να μην σας έχει για καλούς ο πνευματικός σας, αλλά να σας έχει για αγωνιστές. Αυτό είναι το καλύτερο. Γιατί πρώτον, εγώ δεν έχω τον εαυτό μου για καλό. Εσείς μπορεί να με έχετε. Αυτό είναι άλλη υπόθεση. Δεν μπορώ να μπω στο μυαλό του καθενός, αλλά πρώτα εγώ δεν τον έχω καλό και άμα έρθει και κάποιος τον οποίο είμαι αμαρτωλός, τότε θα χαρώ. Όχι γιατί έκανε την αμαρτία, αλλά γιατί έχει τη συναίσθηση.
Σας είπα και άλλη φορά ότι κάποτε ήρθε μια κοπέλα τελευταία, έχει πολλά παραδείγματα τέτοια, και μου είπε ότι δυσκολεύομαι πολύ γιατί νιώθω ότι είμαι αμαρτωλή. Δηλαδή, προσέξτε, επειδή ένιωθε το πραγματικό, το αληθινό, το υγιές, δεν ένιωθε καλά. Γιατί έτσι είχε μάθει από τους γονείς ότι πρέπει να είσαι εγωίστρια, πρέπει να είσαι άκαμπτη, πρέπει να είσαι ατσαλάκωτη. Και φοβούμαστε να πούμε ότι είμαστε αμαρτωλοί, και σας είπα και εγώ πάνω ότι το λέω, ότι κάποτε νέος μοναχός, ακόμα δεν είχα γίνει, πέρασα από το γραφείο του Γέροντα και με φωνάζει και μου λέει «Πού είσαι αμαρτωλέ?» και κάνω και εγώ «Γιατί αμαρτωλός?» Ενστικτωδός, καταλάβατε. Μπορεί να είχα στο μυαλό μου γιατί με λες έτσι, μήπως έκανα κάτι, αλλά εν πάση περιπτώσει, γιατί αμαρτωλός εγώ αμαρτωλός. Και φυσικά είναι η πρώτη αιτία αυτού του λογισμού του συγκεκριμένου που μεταξύ μας μαλώνουμε μετά. Γιατί λέμε δεν μπορεί εγώ που είμαι καλός να είμαι στην ίδια φάση με τον άλλο, και αρχίζουμε μετά. Εγώ είμαι πιο παλιός, εγώ είμαι πιο καλός, εγώ είμαι πιο κοντά, εγώ είμαι... Κάθε μέρα μιλάω, λέει, με τον Πάτερ Ιωάννη, και μάλιστα μια φορά σας είπα ότι κάποιος πήρε τηλέφωνο από κάπου, στα καλά καθόμουν, και το σήκωσε όλο, και φώναζε κιόλας, έλεγε «Γεια σας, τι κάνετε, είστε καλά?» Και μετά μαθαίνω ότι ήταν σε μια παρέα και ήθελε να δείξει ότι παίρνει εμένα τηλέφωνο και μιλάει μαζί μου. Και είπα, της πλάνης, της ηλεκτρικής, έχετε δει ηλεκτρική πλάνη? Μπαίνει πάνω στο ξύλο, τα σαρώνει όλα. Λοιπόν, θέλω να είστε αξιοπρεπείς, λεβέντιδες. Μου λέει προχθές ένας και τον χάρηκα. Εγώ, λέει, πιστεύω στο Θεό με έναν δικό μου τρόπο. Και φαντάστηκα, θα με πει πάλι αυτό το γνωστό ότι εγώ ξέρεις, έχω τον τρόπο μου και πιστεύω, πάω στην εκκλησία και να έχω το κεράκι μου, δεν πάω στην εκκλησία, κάτι τέτοιο. Και δεν με είπε αυτό, με είπε κάτι πολύ σημαντικό. Εγώ, λέει, πιστεύω στο Θεό λεβέντικα. Και λέω, μπράβο. Τι λεβέντικα? Αυτός είμαι, Κύριε. Ποιος είσαι? Ο ξεφτύλας. Αν είναι δυνατόν. Και φυσικά να είμαστε αξιοπρεπείς με ποια έννοια, ότι είμαι αυτός που είμαι, και κυρίως μπροστά στο Θεό να τα λέμε αυτά. Άντε, σας δικαιολογώ σε έναν άνθρωπο άγνωστο, δεν θα πείτε ότι είμαι ξεφτύλας, θα σε παρεξηγήσει κιόλας. Αλλά στο πνευματικό σου που ξέρει καλά, μην προσπαθείς να δείξεις κάτι διαφορετικό. Και εδώ είναι ο κυριότερος λογισμός. Προσέξτε, δεν έχει πέραση ή δεν έχει σύστημα αυτός ο λογισμός μόνο σε σχέση με το πνευματικό. Τι γίνεται? Αμέσως αρχίζει και σου δημιουργεί ένα αίσθημα ανωτερότητας προς τον άλλον. Ενώ ο άλλος είναι συναγωνιστής, δεν είναι κατώτερός σου. Δεύτερον, τρίτον μάλλον, τι κάνει αυτός ο λογισμός? Σου δημιουργεί ένα αίσθημα αυτάρκειας και λες, εγώ είμαι εντάξει. Αυτά είναι τόσο. Έκανα 5 πραγματάκια, είμαι εντάξει τώρα. Κάθε πότε πας στην εκκλησία και για να φανεί πολλές φορές ο άλλος, άρχισε να λέει κάθε Πάσχα, κάθε Πάσχα, κάθε Πάσχα. Να το πει πολλές φορές, να φανεί ότι πάει πολλές φορές στην εκκλησία. Και εγώ λέει, ξέρεις ποιον έχω πνευματικό, ποιον τον τάδε. Και φάνηκε κάποια στιγμή ένας σοβαρός, ειλικρινής άνθρωπος και το λέει, τον τάδε έχεις πνευματικό, ναι, και εσύ πώς κατήρησες τέτοιο ρεμάλι, το λέει. Τελείωσε. Λεβέντιδες σας θέλω, και κυρίως αυστηροί προς τον εαυτό σας και επικείς προς τους άλλους. Και μακάρι να είμαι και εγώ έτσι, δηλαδή να έρχεστε να είμαι αυστηρός στον εαυτό μου και επικείς προς εσάς. Καμιά φορά μου λέτε γιατί δεν μας μαλώνετε, λέω γαϊδούρια είστε. Τα γαϊδούρια μαλώνετε. Όταν είσαι λεβέντης, έχεις και φιλότιμο. Όταν σου λέει κάτι ο άλλος, πώς να πω, όχι από εγωισμό, αλλά από λεβεντιά, λες, γιατί να μην το κάνω τώρα. 100 φορές με το ίδιο. Έτσι σκέφτεται ο λεβέντης. Ο άλλος σκέφτεται πώς θα το κάνει κανένα μήνα να φανεί καλός και μετά, εντάξει, ξεχάστηκα μετά. Ναι. Και τα λέω αυτά, αδερφοί μου, γιατί έτσι πρέπει να είστε, να προσπαθήσετε δηλαδή, γιατί και εγώ προσπαθώ να είμαστε λεβέντιδες απέναντι σχέσεις μας με τον Θεό. Αυτός είναι. Τελείωσε. Και ό,τι λογισμό έχουμε, να τον βάζουμε σε ένα μπουκάλι, φελό και στη θάλασσα. Και τουλάχιστον θα ήθελα έτσι να είναι η σχέση μαζί μας, μεταξύ μας.
Προσπαθήστε, δεν είπα ότι θα είμαστε Άγιοι αύριο έτσι και θα αγαπήσουμε όλο τον κόσμο, αλλά θα προσπαθήσουμε. Και θα χαίρομαι κι εγώ έτσι, γιατί όλα αναγνωρίζουν, να ξέρετε, οι προσπάθειες που κάνετε, τα πάντα, ο αγώνας, η συμπαράσταση αυτή, βλέπετε, πολλοί πήραν τον δρόμο. Σου λέει τι εμείς θα περιμέναμε, πάμε να σώσουμε την ψυχούλα μας. Γιατί έτσι μάθαμε στο κατηχητικό. Όλα αναγνωρίζονται και γράφονται στο κόκκινο βιβλίο. Το ξέρετε το κόκκινο βιβλίο? Έχει το χρώμα της φωτιάς. Αλλά τι τα χαλάει όλα? Αυτό. Αυτό τα χαλάει όλα. Αυτό. Ξέρεις, εγώ γι' αυτό γελάω καμιά φορά, αλλά γελάω μόνο που δεν σας τα λέω εσάς. Εγώ μιλάω με τον Πάτερ 2 φορές την ημέρα. Άνθρωπος έγινες όμως. Ένα παράδειγμα σας λέω από τα δικά μου, θα μπορούσα να πούμε κάτι άλλο. Να μας απασχολεί, και ειλικρινά εγώ προσπαθώ προσωπικά να το κάνω, να μας απασχολεί τι θέση έχουμε στην καρδιά του άλλου και τι θέση έχουμε που στην αγκαλιά του Αβραάμ, που ελπίζουμε να πάμε κάποτε όλοι, δηλαδή στην ουσία στην αγκαλιά του Θεού. Όλα τα άλλα καλά είναι, αλλά βλέπετε πώς είναι αυτός ο κόσμος. Όταν έχεις εξουσία και δύναμη, τρέχουν λίγο πίσω σου. Όταν χάνεις για κάποιο λόγο τη δύναμή σου, φεύγουν όλοι. Και υπάρχουν και μερικοί που είναι οι πιο ωραίοι από όλους, που κάνουν, τι κάνουν? Το βάτραχο. Είναι ο βάτραχος, ξέρετε, αμφίβιο. Παίρνει και μες στο νερό, βολεύεται και δεν βολεύεται και μες στο νερό. Δεν τον πειράζει. Λοιπόν, τι κάνουν αυτοί? Όταν είσαι δυνατός, είναι κοντά σου. Όταν χάνεις τη δύναμή σου, φεύγουν. Και όταν ξαναγίνεις δυνατός, πάλι έρχονται κοντά. Γιατί νομίζω ότι άμα βάλω λίγο make-up, δεν τους βλέπει ο άλλος ότι καλά, εσύ δεν είσαι ο προχθές που έφυγες. Πού έρχεσαι πάλι? Αλλά δεν πειράζει, αδερφοί μου, αυτή είναι η υποκρισία του κόσμου. Δεν λέω, μέσα μας έχουμε ένα βαθμό υποκρισίας όλοι μας, έτσι. Ας προσπαθήσουμε λοιπόν, λεβέντικα πράγματα, εγώ είμαι αυτός, τελείως. Αυτά αφορούν τους λογισμούς για να γινόμαστε καλύτεροι. Κατά τα άλλα, από λογισμούς, δόξα τω Θεώ, έχει γραφτεί ολόκληρη πραγματεία για το λογιστικό μέρος της ψυχής, που είναι ένα από τα τρία, και για το πώς μας δουλεύει ο διάβολος με τους λογισμούς. Πώς τα φέρνει από εδώ, πώς τα φέρνει από εκεί. Θυμάστε που είχαμε πει μια φορά, ο πόλεμος είναι από έξω, από μέσα, από πάνω, από κάτω, από δεξιά, από αριστερά και από πίσω και από μπρος. Από παντού. Και θυμάμαι κάποτε, πάντοτε μάλλον, έναν ο οποίος καθόταν στο καφενείο, δεν μιλούσε με κανέναν, και άμα τον πλησίαζες και του έλεγες τι έγινε, ξέρω εγώ, Μπαρμπαμιχάλη, λέω υποθετικά, κοιτούσε πέρα, εκεί που είναι ο Θανάσης, και έλεγε, σίγουρα και το χέρι, και έλεγε από παντού έρχονται. Αυτό. Τίποτα παραπάνω. Από παντού έρχονται. Κρατήστε όσο μπορείτε τον εαυτό σας, να είστε ο εαυτός σας. Να προσέχετε, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που μας πλησιάζουν για να μας προφήξουν. Αλλά κρατήστε τον εαυτό σας και να είστε αληθινοί. Επαναλαμβάνω, τουλάχιστον μπροστά στο πρόσωπο του Θεού. Από εκεί και πέρα έχει φως. Ό,τι μπορούμε θα κάνουμε. Σας μοίρασα μια σελίδουλα, την οποία θέλω να διαβάσω. Έχει τίτλο για αυτούς που νομίζουν ότι τα ξέρουν όλα. Και από κάτω είναι ένα πολύ μικρό απόσπασμα της επιστολής της, μια από τις 4 επιστολές που έστειλε ο Άγιος Νεκτάριος στον πατεράκι Σοφρόνιο, που τον έδιωξε χωρίς να του πει τίποτα. Ούτε καν τον δέχτηκε. Δηλαδή αυτός που τον αγαπούσε και τον είχε αναδείξει, πήγαν 5 άνθρωποι, του είπαν κάποια πράγματα και τον έδειξε χωρίς να τον δεχτεί καν. Ούτε τον ξαναείδε. Ακούτε, ο Άγιος Νεκτάριος, ο Άγιος Υπομονής, ο Άγιος, ο Μεγάλος, ο Σπουδαίος κτλ. Αυτά είναι για αυτούς που λένε ότι δεν θέλουν οι Άγιοι μας να αντιδράνε. Δεν θέλουν οι χριστιανοί να αντιδράνε. Τίποτα. Την ψυχούλα σου να κοιτάς, μην μιλάς, πάρε το παγωτό σου και τελείωσε. Ακούστε, ένα κομμάτι έτσι. Παναγιώτατε, ο οποίον εκκλησιαστικών δικαστήριων με δίκασε και με κατεδίκασε και απεφάνθη περί της ανηθικότητός μου
ώστε η πατριαρχική να λέγωση ότι εδιώχνει ως επαναστάτης και ανήθικος. Παναγιώτατε, πού ευρίσκονται τα πρακτικά της καταδίκης μου, πού οι μάρτυρες, πού το σώμα του εγκλήματος, πού το έδαφος εφού εστηρίχθη η κατεμού επίσημος κατηγορία διείς κατεδικαζόμενης ηθικών θάνατων, ο οποίον μέγα κακόν εργάστην προς ημάς Παναγιώτατε ή πρόστινα των πατριαρχικών ή να δολοφονηθώ, διατίητος αυτιμών κατεμού μήνης και τα λοιπά και τα λοιπά. Αυτό για την εποχή του Αγίου Νεκταρίου είναι πολύ επιθετικό το γράμμα. Και για να πάμε πιο πίσω, και άμα θέλετε την άλλη φορά να σας τυπώσω το Ευαγγέλιο, να δείτε πώς μιλούσε ο πρόδρομος στα κεφάλια της εποχής, όχι γιατί τους μισούσε, μόνο και μόνο γιατί κάνανε αμαρτία δημόσια, η οποία σκανδάλιζε όλο τον κόσμο. Ο άνθρωπος του Θεού τους περνούσε γενναίες 14, για ποιο λόγο? Για να τους πει ότι πάνω απ' όλα είναι ο Θεός και μετά είμαστε εμείς και τα προσωπικά μας εγώ. Και μερικοί, όπως έχετε ενημερωθεί και σας έχω ενημερώσει λεπτομερώς, μερικοί νόμισαν ότι η Εκκλησία είναι το χωράφι του πατέρα τους και μπορούν να πόσαρα και στιγμή να κατηγορήσουν έναν κληρικό και να πούν οτιδήποτε του κατέβει το κεφάλι τους και να βάλουν το χέρι τους στο Ευαγγέλιο και να κάνουν τον καμπόσο για να νομίσουν ότι θα κερδίσουν την εύνοια ενός ανθρώπου περαστικού από αυτόν τον κόσμο για λίγο καιρό. Όλα όμως εδώ πληρώνονται, λέει κάποιος. Γιατί πληρώνονται και εδώ, ξέρετε. Οπότε αυτό για μας τι σημαίνει? Ότι θα έρθει η ώρα που θα χτυπήσουν οι καμπάνες. Και δεν λέω παραπάνω, να μην φανεί σαν κομματικό μήνυμα, γιατί θα χτυπήσουν οι καμπάνες, πάει αλλού. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι οι πατέρες προβλέπουν και λένε ότι επειδή πολλοί έχουν, λέει, μια μόδα, έτσι ακριβώς το λέει ο κανόνας, να κατηγορούν τους κληρικούς, να μαζεύονται μια παρέα δηλαδή και να λένε πες εσύ, πες εσύ, πες εσύ, και τελικά πέφτουν όλοι μαζί. Και αυτό το λόγο λένε οι κανόνες και θα διαβάσετε ότι δεν έχει σημασία αν είναι πολλοί, λέει, οι μάρτυρες ενός κακού. Έχει σημασία η πρόθεσή τους, δηλαδή από πού ξεκίνησαν να κάνουν αυτό που κάνουν και ποιοι ήταν πριν. Λοιπόν, αυτά μέχρι εδώ μας επιτρέπει το δημόσιο να μιλήσουμε. Τα υπόλοιπα είναι στην καρδιά σας και τα ξέρει ο καθένας και από εκεί πέρα αποφασίζετε. Άλλο. Λοιπόν, να είστε γεροί, θα πω και μερικά εκτός προγράμματος. Αυτό που θέλω να σας θυμίσω είναι ότι να μην ξεχνιόμαστε γι' αυτό, ότι εχθές ήταν του τυφλού, Το είπα και στην εκκλησία στο κέρμα πάνω. Το είπα. Για τον τυφλό. Για τον τυφλό, Ωστόσο, κάναμε ήσυχοι. Να κοιτάξουμε καλά τα μάτια μας, μήπως είμαστε τυφλοί. Και να ψάξουμε καλά. Έτσι, σας εύχομαι, αυτό σας εύχομαι. Και εύχομαι στον καθένα προσωπικά. Λοιπόν, κλείστε αυτό τώρα. Να είστε γεροί.